Η Vimatec νη Βιδάλης ΑΕ ιδρύθηκε στη Θεσσαλονίκη το 1995 με αντικείμενο την παραγωγή και εμπορία χημικών δομικών υλικών. Πρόκειται για ανάπτυξη καινοτόμων τεχνολογιών στον τομέα των δομικών κατασκευών, αποτέλεσμα της επιστημονικής συνεργασίας της χημείας με την οικοδομική. Η νέα επιστήμη που προέκυψε, η δομική χημεία, επιβάλλει πλέον όλο και εντονότερα τους δικούς της κανόνες στις σύγχρονες δομικές κατασκευές. Αποβλέποντας την ποιοτική αναβάθμιση των δομικών κατασκευών, η Vimatec έθεσε σαν θεμελιώδη απέτηση για τα προϊόντα της την υψηλή ποιότητα. Η συνεχής βελτίωση των προϊόντων και η συμμόρφωσή τους με τα ισχύοντα ευρωπαϊκά πρότυπα αποτελεί την πρωταρχική και διαρκή προσπάθεια της Vimatec. Αυτό επιτυγχάνεται μέσω της συνεχούς επιθεώρησης της παραγωγικής διαδικασίας και των ελέγχων του ιδίου του εργαστηρίου ελέγχου ποιότητας που διαθέτει η εταιρεία, καθώς και εξωτερικών, ελληνικών και γερμανικών εργαστηρίων αναγνωρισμένου κύρους. Η εξωστρέφεια και η τάση για συνεχώς αυξανόμενη εξαγωγική δραστηριότητα είναι ένας από τους κύριους στόχους ανάπτυξης της εταιρείας. Δύο είναι οι άξονες στους οποίους βασίζεται η εξέλιξη της Vimatec: η καινοτομία και η δημιουργικότητα. Η πρώτη δράση αφορά την εμφάνιση και προώθηση νέων προϊόντων και εφαρμογών, ενώ η δεύτερη είναι αυτή που τροφοδοτεί συνεχώς την πρώτη με νέες σκέψεις και σχεδιασμούς. Αποτέλεσμα της έντονης ερευνητικής δραστηριότητας της εταιρείας είναι η διαφοροποίηση από τον ανταγωνισμό και μια σταθερή αναπτυξιακή πορεία στην αγορά. Η έδρα της εταιρείας στο κέντρο της Θεσσαλονίκης αναπτύσσεται σε 4 ορόφους και περιλαμβάνει τους χώρους διεύθυνσης, γραφεία πολιτών και διοικητικού προσωπικού, έκθεση προϊόντων και τμήμα εξυπηρέτησης πελατών που τροφοδοτείται από αυτόνομη αποθήκη. Η αίθουσα πολλαπλών χρήσεων, εφαρμογών και σεμιναρίων εξυπηρετεί την εσωτερική εκπαίδευση του προσωπικού αλλά και την ενημέρωση των πελατών και των εφαρμοστών για τις νέες τεχνολογικές εξελίξεις. Η Vimatec βασίζεται πάρα πολύ στο ανθρώπινο δυναμικό της. Η εταιρεία επενδύει συνεχώς στον τομέα αυτό, εντάσσοντας τη δύναμή της άρτια εκπαιδευμένο προσωπικό, τόσο από το χώρο της βιομηχανικής χημείας και των δομικών έργων, όσο και από τις σύγχρονες οικονομικές και διοικητικές επιστήμες. Ένα από τα θετικά στοιχεία που εισπράττει η Vimatec καθημερινά από συνεργάτες, πελάτες και προμηθευτές είναι το άριστο επίπεδο των ανθρωπίνων σχέσεων, που συμβάλλει στη διαμόρφωση μιας συγκροτημένης και αποδεκτής από την αγορά εταιρείας. Προϊόντα Vimatec. Τα προϊόντα της Vimatec καλύπτουν πρακτικά όλες τις κατασκευαστικές ανάγκες. Άλλοτε σύμφωνα με τον τομέα εφαρμογής τους και άλλοτε ανάλογα με τη σύσταση ή μορφή τους κατατάσσονται σε διαφορετικές κατηγορίες. Βελτιωτικά σκυροδέματος και κονιαμάτων, εποξιδικά συστήματα, έτοιμα κονιάματα, συγκολλητικά πλακιδίων, οικοδομικά χρώματα, στεγανωτικά υλικά, σφραγιστικά, συγκολλητικά αρμών, ασφαλτικά, στεγανωτικά, σφραγιστικά, ασφαλτικές μεμβράνες, μεμβράνες κεραμοσκεπών, ιαλοπλέγματα, αποστραγγιστικές μεμβράνες και γεωυφάσματα. Όλα τα προϊόντα της Vimatec δίδουν αξιόπιστες λύσεις σε κατασκευαστικά προβλήματα. Οι προτάσεις της εταιρείας χαρακτηρίζονται από άριστο τεχνικό αποτέλεσμα, μεγάλη διάρκεια ζωής, απλότητα εφαρμογής, ανταποδοτικό κόστος σε λογικά πλαίσια. Η Vimatec φιλοδοξεί να συμβάλλει στην ανάπτυξη της δομικής τεχνολογίας, προβάλλοντας και προτείνοντας καινοτόμα δομικά υλικά
που βελτιώνουν σημαντικά την ποιότητα των κατασκευών και απαλλάσσουν από τα άπειρα λάθη της μέχρι χθες κατασκευαστικής πρακτικής. Αυτό είναι εφικτό χάρη στην πολύ μεγάλη γκάμα προϊόντων, τόσο δικής μας παραγωγής όσο και εισαγόμενων. Οι προσπάθειες για ανάπτυξη της Vimatech είναι συνεχείς και οδηγούν σε σταθερά ανωδική πορεία και εκτός των ελληνικών συνόρων.